Το νέο νοσοκομείο του Άργους δημιουργήθηκε την τετραετία 1997-2000. Ένα από τα σημαντικότερα έργα που έχουν γίνει ποτέ στην ευρύτερη περιοχή ολοκληρώθηκε την τετραετία αυτή. Ξεκίνησε η λειτουργία της μονάδας τεχνητού νεφρού, της νέας μονάδας εμφραγμάτων, του νέου τμήματος επιγόντων περιστατικών, των καινούριων χειρουργείων. Η παλιά και άθλια κατάσταση των λιώμενων κτισμάτων εδώ στο νοσοκομείο του Άργους αποτελεί πια παρελθόν, αναβαθμίζοντας ουσιαστικά τις υπηρεσίες υγείας για τους κατοίκους ολόκληρου του νομού. Το τεράστιο πολιτιστικό απόθεμα του νέου Δήμου, των Μυκηνών, του Άργους, της Λέρνας και της Νέας Κίου είναι ο αναξιοποιητός θησαυρός που θα πρέπει τα επόμενα χρόνια να αξιοποιήσουμε. Την προηγούμενη τετραετία δημιουργήσαμε εκείνες τις υποδομές για τον πολιτισμό, ενισχύσαμε τις υποδομές για να μπορούμε σήμερα να προχωρήσουμε στην επόμενη πρωτοβουλία μας, που είναι να προσελκύσουμε πολιτιστικό και μαθητικό τουρισμό στην ευρύτερη περιοχή. Εδώ, στο Αρχαίο Θέατρο του Άργους, αντικαταστάθηκε όλη η περίφραξη της αρχαίας αγοράς και του Αρχαίου Θεάτρου, ένα πολύ μεγάλο έργο που εντάχθηκε στο τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης. Διαμορφώσαμε μαζί με την αντίστοιχη εφορία αρχαιοτήτων και τοποθετήσαμε περισσότερες από 20 πινακίδες σήμανσης για να μπορεί κάποιος που επισκέφτεται αυτούς τους αρχαιολογικούς χώρους να καταλαβαίνει αυτό που βλέπει. Δημιουργήσαμε δίπλα στην αρχαία αγορά το ψηφιακό περίπτερο πολιτισμού, ένα σύγχρονο και λειτουργικό χώρο όπου χρησιμοποιούμε τη νέα τεχνολογία και τα πολυμέσα για να προβάλλουμε την ιστορία όχι μόνο του Δήμου του Άργους, του σημερινού Δήμου του Άργους, αλλά και του ευρύτερου νέου Δήμου σήμερα, Άργους και Μυκηνών. Για το κάστρο της πόλης, για έναν από τους σημαντικότερους αρχαιολογικούς χώρους της, αυτή την τετραετία πήραμε σημαντικές πρωτοβουλίες μετά από δεκαετίες απραξίας. Ολοκληρώσαμε τη μελέτη βελτίωσης οδού που οδηγεί στο κάστρο. Αυτή η μελέτη εγκρίθηκε από την αντίστοιχη εφορία αρχαιοτήτων και υποβάλαμε τον αντίστοιχο φάκελο στην Περιφέρεια Πελοποννήσου για να χρηματοδοτήσουμε και το έργο. Επίσης, την τετραετία αυτή ξεκινήσαμε τη μελέτη, η οποία ολοκληρώνεται στα τέλη του χρόνου, για την αναστήλωση σημαντικών τμήματων του μνημείου, γιατί πραγματικά έχουμε σημαντικά προβλήματα κατάρρευσης στο σημαντικότερο μνημείο της πόλης. Η συγκεκριμένη μελέτη ολοκληρώνεται στα τέλη του χρόνου και το έργο της αναστήλωσης του κάστρου έχει ήδη προενταχθεί στο ΕΣΠΑ με περίπου 1 εκατομμύριο ευρώ. Έτσι φιλοδοξούμε με αυτές τις δύο πρωτοβουλίες, όταν ολοκληρωθούν, το κάστρο να είναι από τη μια μεριά επισκέψιμο και για να μπορέσουν οι επισκέπτες της πόλης να το προσεγγίζουν με ασφάλεια. Εδώ στο χώρο του Κωνσταντοπούλιου Μεγάρου, πριν από περίπου 6 μήνες, ξεκίνησαν οι εργασίες αποκατάστασης των τοιχογραφιών και οροφογραφιών του κτηρίου. Πρόκειται για το σημαντικότερο νεοκλασικό κτίριο της πόλης και ένα από τα σημαντικότερα νεοκλασικά κτίρια που διαθέτει σήμερα η χώρα. Εντάχθηκε το συγκεκριμένο έργο στο πρόγραμμα Θησέας με 200.000 ευρώ. Προπολογισμό του Δήμου. Ο συνολικός προπολογισμός του έργου 280.000 ευρώ. Την πλήρη αποκατάσταση των τοιχογραφιών και εδώ στο ισόγειο αλλά και στον πρώτο όροφο του κτηρίου. Το ισόγειο του κτηρίου, εδώ που βρισκόμαστε σήμερα, θα μας παραδοθεί στα τέλη του χρόνου και στο συγκεκριμένο χώρο θα γίνει μια συνεδριακή αίθουσα 100 περίπου θέσεων και μια αίθουσα αφιερωμένη στην Κατίνα Παξινού. Η Κατίνα Παξινού πέρασε αρκετά χρόνια της ζωής της στο συγκεκριμένο κτίριο και ετοιμάζουμε σε συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού μια σημαντική έκθεση που αφορά τη ζωή της και τη δράση της στο θέατρο.